Στην είσοδο της Λευκάδας, πριν από την πλωτή γέφυρα που συνδέει το νησί με την Ακαρνανία, βρίσκεται το κάστρο της Αγίας Μαύρας. Θεωρείται πρότυπο της οχυρωματικής τέχνης και ξεχωρίζει για την αρχιτεκτονική του, που ενσωματώνει διαφορετικές φάσεις και σχέδια. Από τα φρούρια των Επτανήσων είναι αναμφίβολα αυτό που έχει ζήσει τις πιο πολλές μάχες και πολιορκίες, κατά τις οποίες οι επίδοξοι κατακτητές είχαν συντριπτικά περισσότερες δυνάμεις από τους υπερασπιστές, όμως πάντοτε δυσκολευόντουσαν να το αλώσουν και πολλές φορές υποχωρούσαν άτακτα κατατροπωμένοι. Το 1300 ο Ιωάννης Ορσίνη νυμφεύεται τη Μαρία, κόρη του δεσπότη της Υπήρου Νικηφόρου. Ο Νικηφόρος αποφασίζει να περιτυχήσει το στενό κομμάτι γης ανάμεσα στις ακτές της Ακαρνανίας και του νησιού με ένα οχυρό. Το κεραμοσκεπές κτίριο που βρίσκεται πίσω μας είναι θεμελιωμένο στη βάση ενός από τους προμαχώνες του πρώτου εκείνου οχυρωματικού πυρήνα. Επρόκειτο για μια μικρή αμυντική κατασκευή πενταγωνικού σχήματος με μήκος 80 μέτρα και πλάτος 35. Είχε 5 προμαχώνες τετραγωνικού σχήματος και το ύψος του δεν ξεπερνούσε τα 5 μέτρα. Το πιο εντυπωσιακό χαρακτηριστικό του ήταν η τοποθέτηση της πύλης στο μέσον του δυτικού τείχους σε γωνία 90 μοιρών. Η θέση αυτή άφηνε ακάλυπτη τη δεξιά πλευρά του σώματος των επίδοξων πολιορκητών, καθιστώντας τους εκτεθειμένους στα χτυπήματα των υπερασπιστών του φρουρίου. Το 1331, νέος κύριος του κάστρου γίνεται ο Βάλτυρος Βριένιος των Αδεγαβών. Αμέσως χτίζει εκκλησία που αφιερώνει στην Αγία Μαύρα προς ανάμνηση του τόπου καταγωγής των Αδεγαβών στη σημερινή βορειοδυτική Γαλλία. Το τοπονύμιο Αγία Μαύρα χρησιμοποιείται εφ' εξής τόσο για το κάστρο όσο και για όλο το νησί. Το 1362, με τη βοήθεια των εξεγερμένων κατοίκων του νησιού, η Λευκάδα περνάει στην κατοχή του Λεωνάρδο του Πρώτου των Τόκων. Η πρώτη επέκταση του φρουρίου πραγματοποιείται περίπου το 1395 από τον Κάρολο I των Τόκων. Τα έργα περιλαμβάνουν διπλά τείχη σε όλες τις πλευρές, εκτός από την ανατολική που προστατευόταν από τάφρο, μικρή αύξηση ύψους των τειχών και προσθήκη κυκλικών προμαχώνων ανθεκτικών σε επίθεση με κανόνια. Στο βόρειο μέρος δημιουργείται ένας ογκώδης ημισελινοειδής προμαχώνας, στον οποίο ανοίγονται θηρίδες κανονιών στο επίπεδο της θάλασσας και τοποθετούνται τα πρώτα 8 κανόνια. Τόσο στην νησίδα του οχυρού, όσο και ανατολικά και δυτικά του, παρατηρούμε τη δημιουργία μικρών οικισμών από κατοίκους της Λευκάδας. Ο οικισμός ανατολικά ονομάστηκε Άλλη Μεριά, ενώ δυτικά πήρε το όνομα Χώρα. Ο Κάρολος ο πρώτος των Τόκων μεταφέρει την έδρα της επικράτειας από τα Ιωάννινα στη Λευκάδα. Ύστερα από επιδρομή των Αλβανών που κατέσπευσαν και κατερίμωσαν το νησί, αποφασίζει να μετατρέψει τον οχυρωματικό περίβολο σε ένα πενταγωνικό κάστρο ευρύτερο και έτσι να εξασφαλίσει από βορρά την άμυνα του νησιού.
Η επέκταση λαμβάνει χώρα μεταξύ 1410 και 1420 και καλύπτει σχεδόν ολόκληρη τη Χερσόνησο, στην οποία βρισκόταν το φρούριο. Περιλαμβάνει 4 πύργους κυκλικού σχήματος, οι οποίοι ενώνουν τις καινούριες πλευρές. Το ύψος των τυχών φτάνει τα 5,5 μέτρα και στο βόρειο τείχος, δίπλα στον ημισελινοειδή προμαχώνα, ανοίγονται 4 πεταλοειδείς θηρίδες κανονιών. Το τέλος του πολέμου μεταξύ Βενετών και Οθωμανών βρίσκει τη Λευκάδα εκτός συνθήκης ειρήνης. Ο Λεωνάρδος III των Τόκων αρνείται να καταβάλει τον προβλεπόμενο φόρο υποτέλειας στους Οθωμανούς και οι τελευταίοι αποστέλουν εκστρατευτικό σώμα 5.000 στρατιωτών. Προηγουμένως, ο Λεωνάρδο, έχοντας πληροφορηθεί της κινήσης του αντιπάλου, διαφεύγει στην Ιταλία μαζί με τη φρουρά, γεγονός που οδηγεί στην εύκολη κατάληψη του κάστρου. Δεν γνωρίζουμε πολλά πράγματα για τις μεταβολές που έγιναν στο διάστημα της πρώτης τουρκοκρατίας σε ό,τι αφορά τύχη και οπλισμό. Δεδομένη είναι η κατασκευή ενός αμυντικού συστήματος στη δυτική πλευρά, το οποίο διαχωρίζεται και από τη Λευκάδα και από το κάστρο Μετάφρο. Αποτελείται από χαμηλό καστρότυχο με πολλές γωνίες και από πίσω υπάρχουν 2 πυροβολία. Το 1502, στα πλαίσια πολέμου μεταξύ των Ενετών και των Οθωμανών για τον έλεγχο της Πελοποννήσου και του Ιωνίου, δυνάμεις ταλμένες από τον Πάπα Αλέξανδρο τον Έκτο, από τον βασιλιά της Γαλλίας Λουδοβίκο τον 12ο και το τάγμα των Τυπωτών της Ρόδου, πολιορκούν το κάστρο της Αγία Μαύρας. Ύστερα από πολιορκία 7 ημερών, το κάστρο καταλαμβάνεται και παραδίδεται σε ενετική διοίκηση. Οι Ενετοί παρέμειναν κύριοι του κάστρου για ένα μόλις χρόνο. Τον Αύγουστο του 1503 αντάλλαξαν με τους Οθωμανούς κάστρο και νησί με την Κεφαλονιά και τη Ζάκυνθο. Στο διάστημα όμως της παραμονής τους είχαν προλάβει να προβούνε σε επισκευή του ανατολικού τείχους του κάστρου και στην προσθήκη 2 πολυγωνικών προμαχώνων. Η επιστροφή των Οθωμανών στη Λευκάδα φέρνει νέες τροποποιήσεις στο κάστρο, οι οποίες γίνονται στο διάστημα 1566 με 1571. Κατεδαφίζεται εκ θεμελίων ολόκληρο το νότιο τείχος και στη θέση του οικοδομείται καινούριο, αποτελούμενο από 3 μέρη. Η αλλαγή αυτή αυξάνει τον αριθμό των προμαχώνων σε 9. Οι 2 πύλες του κάστρου ανακατασκευάστηκαν και τοποθετήθηκαν υπογωνία. Έτσι, ήταν αδύνατο να προσβληθούν από κανόνια, καθώς ήταν αθέατες από τον εχθρό. Στην ανατολική πύλη κατασκευάστηκε αμυντικό σύστημα, ίδιο με της δυτικής, αλλά μεγαλύτερο και με 3 πυροβολία. Το κάστρο μετά τα έργα απέκτησε το σημερινό επταγωνικό του σχήμα. Επίσης, ανάγκασαν τους κατοίκους των οικισμών της χώρας και της άλλης μεριάς να χτίζουν αποκλειστικά ξύλινα σπίτια, ώστε σε περίπτωση πολιορκίας ο εχθρός να μην μπορεί να οχυρωθεί πίσω από αυτά. Το 1572 οι Ενετοί, μετά την νικηφόρα ναυμαχία της Ναυπάκτου, αποφασίζουν την επίθεση στη Λευκάδα. Ισχυρό εξτρατευτικό σώμα, αποτελούμενο από 10 γαλέρες, 3.000 στρατιώτες και με την υποστήριξη ιππικού, πολιορκεί το κάστρο για 6 ολόκληρες ημέρες. Απέναντι στους πολιορκητές αμήνονται στεναρά 300 Οθωμανοί στρατιώτες. Την 7η ημέρα, μετά την έλευση τουρκικών ενισχύσεων, η πολιορκία λύεται οριστικά. Βασικός λόγος της αποτυχίας των πολιορκητών ήταν η ενίσχυση του κάστρου από πλευράς όγκου και οπλισμού, πράγμα το οποίο διαπίστωσε και ο ίδιος ο επικεφαλής των πολιορκητών, στρατηγός Βενιέρ. Κατά την τουρκοκρατία, το 16ο αιώνα, έχουμε γενικότερα έξαρση της πειρατείας. Ειδικότερα όμως το κάστρο της Αγίας Μαύρας, με την συμμετοχή των Οθωμανών κατόχων του, γίνεται κέντρο μοιρασιάς της Λίας. Όλο το νησί της Λευκάδας καταλήγει να αποκαλείται από τους περιηγητές Φωλιά Τεράτων. Μετά από ισχυρό σεισμό το 1625, η επισκευή των ζημιών έφερε και κάποιες αναβαθμίσεις. Δημιουργήθηκε εσωτερική τάφρος που απομόνωσε το πρώτο κάστρο, τον Ορσίνη, και αυξήθηκε ο αριθμός των κανονιών σε 126.
Παρά τις εκτεταμένες μετασκευές, το βόρειο και το δυτικό τείχος, λόγω της πυκνής δόμησης γύρω τους, παρέμειναν όσοι είχαν από την εποχή των τόκων, ιδιαίτερα λεπτά και εύθραυστα σε επίθεση με κανόνια. Κατά τη διάρκεια του 17ου αιώνα, οι Ενετοί συνεχίζουν να διεκδικούν το κάστρο της Αγίας Μαύρας και μάλιστα 2 αλλεπάλληλες φορές προσπαθούν να το κυριεύσουν. Η πρώτη είναι το 1658, όταν ο Γενικός Προβλεπτής Μαρίνο Μαρτσέλο αποφασίζει να επιτεθεί ευθυνδιαστικά εναντίον του κάστρου της Αγίας Μαύρας με τη βοήθεια του παπικού στόλου και των υποτών της Μάλτας. Η επίθεση γίνεται από ξηρά και θάλασσα, αλλά τελικά αποβαίνει αποτυχημένη, καθώς το αμυντικό σύστημα των πολιορκούμενων είναι τόσο ισχυρό ώστε κάθε προσπάθεια αποβαίνει άκαρπη. Η πυκνή διάταξη των κανονιοθυρίδων και των τυφεκιοθυρίδων, καθώς και ο κακός συντονισμός από πλευράς πολιορκητών, συντερούν στην τελική αποτυχία της επιχείρησης. Μέσα στον ίδιο αιώνα οι Ενετοί προσπαθούν και δεύτερη φορά να καταλάβουν το κάστρο της Αγίας Μαύρας, μόνο που αυτή τη φορά το κάνουν πολύ πιο συστηματικά και πολύ πιο αποφασιστικά. Είναι ο Γενικός Προβλεπτής Τζερόλιμο Κορνέρ, αυτός που στα 1684 ξεκινά την πολιορκία του κάστρου και πάλι. Στην αρχή οι επιθέσεις αποβαίνουν και αυτές άκαρπες, όμως οι ενετικές δυνάμεις δεν αποσύρονται από την περιοχή, παραμένουν και αποκλείουν κάθε δυνατότητα αποστολής ενισχύσεων στους αμυνόμενους. Έτσι λοιπόν από τις 21 Ιουλίου του ιδίου έτους την αρχηγία αναλαμβάνει ο αρχιστράτηγος Μοροζίνη, ηγείται 10.000 ανδρών, μεταξύ των οποίων κεφαλίνες και ζακυνθινοί, και επιλέγει σχέδιο πολιορκίας που θα βασίζεται στον συνεχή και συνδυασμένο βομβαρδισμό από όλες τις κατευθύνσεις. Από τα δυτικά, την πλευρά της Λευκάδας δηλαδή, από τα ανατολικά, την πλευρά της Ακαρνανίας, και από τα βόρεια, από την πλευρά δηλαδή του Ιωνίου Πελάγους που βρίσκεται πίσω μας. Ύστερα από βομβαρδισμό 2 ημερών, ο Μοροζίνη, αντιλαμβανόμενος την πλεονεκτική του θέση, απευθύνει τελεσίγραφο παράδοσης στον Μπεκίρ Αγά, διοικητή των αμυνόμενων Οθωμανών. Ο Μπεκίρ Αγάς απέρριψε το τελεσίγραφο παράδοσης και από εκεί και μετά ξεκινάει ένας σφοδρός βομβαρδισμός που επικεντρώνεται στο τμήμα το δυτικό και το βόρειο του κάστρου, εκεί δηλαδή που τα τείχη βρίσκονται από την εποχή των τόκων στην πιο λεπτή μορφή τους, δεν είχαν ενισχυθεί από τότε ως προς το πάχος τους. Έτσι λοιπόν εκεί δημιουργούνται ρήγματα, ένα από αυτά βρίσκεται ακριβώς πίσω μας, είναι το κυριότερο ρήγμα, το πιο μεγάλο, που προκλήθηκε και από την έκρηξη ενός κτηρίου στο εσωτερικό που χρησιμοποιούνταν ως πυρητή αποθήκη. Από το κενό αυτό λοιπόν του ρήγματος εισέβαλαν οι πολιορκητές, αναγκάζοντας τους Οθωμανούς να παραδοθούν. Η συνθήκη που επικύρωνε την παράδοση προέβλεπε τη μεταφορά των Οθωμανών στην Πρέβεζα και από αυτήν εξαιρέθηκαν οι 600 πειρατές που βρίσκονταν μέσα στο κάστρο την εποχή που καταλήφθηκε και θανατώθηκαν επιτόπου από το Μοροζίνη, άλλωστε γνωστός διώκτης της πειρατείας ανά τη Μεσόγειο.
Με την κατάληψη του νησιού από τους Βενετούς, ξεκίνησαν άμεσα οι επισκευές των ζημιών της πολιορκίας. Στα τέλη του 17ου αιώνα, οι Βενετοί, έχοντας την πολυτέλεια του χρόνου, προχωρούν σε εκτεταμένη ανακαίνιση, κατεδαφίζοντας την πολύχνη των Οθωμανών και τους οικισμούς της χώρας και της άλλης μεριάς. Μέσα στο κάστρο, οι αλλαγές είναι ριζικές. Όλες οι πλευρές των τειχών ενισχύονται σημαντικά σε όγκο, εκτός της βόρειας, η οποία παρέμεινε λεπτή και ευάλωτη σε κανονίο βολισμό. Στο ανατολικό τείχος κατεδαφίζεται ο ένας από τους δίδυμους πολυγωνικούς προμαχώνες, καθώς στη συμβολή τείχους και ημισελήνου κατασκευάστηκε ένας τραπεζοειδής. Μαζί του ανακαινίζεται και η ημισέλινος, της οποίας αυξήθηκε το ύψος της και μειώθηκαν τα κανόνια από 18 σε 7. Ο κυκλικός προμαχώνας της ανατολικής πύλης μετατράπηκε σε τραπεζοειδή, φέροντας 5 κανόνια. Τα νότια τείχη αυξάνονται σε ύψος με παράλληλη κατάργηση των κανονιών στις επάλξεις τους. Πλέον, η πλευρά αυτής των οπλισμών της έχει μόνο τουφεκιοθυρίδες. Τα αμυντικά συστήματα των δύο πυλών ανακατασκευάστηκαν σε νέα διάταξη σύμφωνα με την ενετική οχυρωματική τέχνη και προσθέθηκε ένα μικρό οχυρό στην νησίδα νότια του κάστρου και άλλο ένα στη δυτική πύλη. Σε ό,τι αφορά τον οπλισμό στις χωμάτινες πλέον επάλξεις των τειχών, τοποθετούνται 81 κανόνια. Το 1797 υπογράφεται η συνθήκη του Καμποφόρμιο, με την οποία τερματίζεται ο βίος της Βενετικής Αυτοκρατορίας. Τον επόμενο χρόνο, Ρώσοι και Τούρκοι κηρύσσουν από κοινού τον πόλεμο εναντίον της Γαλλίας και στέλνουν δυνάμεις οι οποίες περιπολούν στο Ιόνιο. Στις 13 Αυγούστου, μέσα σε αυτή τη συγκυρία, ο Ιουσούφ Αράπη, σταλμένος από τον Αλή Πασά της Υπήρου, στρατοπεδεύει στην Ακαρνανία και ζητά από τον Γάλλο φρούραρχο Μιαλέ την παράδοση του κάστρου. Οι Λευκαδίτες ντόπιοι κάτοικοι δεν προτίθεται να υποστηρίξουν ούτε τη μία ούτε την άλλη πλευρά και στις 18 Οκτωβρίου ξεκινά ο σφοδρός βομβαρδισμός. Τα τείχη αντέχουν, ωστόσο ο Μιαλέ, συνειδητοποιώντας ότι είναι μόνος και αβοήθητος και υπό την προοπτική της ενίσχυσης των πολιορκητών από 12.000 Τουρκαλβανούς, αποφασίζει τελικά να παραδώσει το κάστρο στις 3 Νοέμβρη του 1798. Το 1802 στις επάλξεις του κάστρου ανυψώθηκε η σημαία της Επτανήσου Πολιτείας, ένα είδος ομόσπονδου κράτους όπου η Τουρκία είχε την επικυριαρχία και η Ρωσία εγγυόταν την ασφάλειά του. Η ήττα της Ρωσίας από τη στρατιά του Ναπολέοντα έφερε την πολιτεία στα χέρια των Γάλλων. Ο βαρώνος Φραγκίσκος Ντοντζελό, ως άριστος γνώστης της οχυρωματικής τέχνης, ανέλαβε τα έργα βελτίωσης του κάστρου. Η σημαντικότερη μεταβολή που επήλθε ήταν η μετασκευή του μικρού οχυρού της νότιας πλευράς, με την ολοκλήρωση της οποίας τα τείχη του απέκτησαν όλα το ίδιο ύψος και προσθέθηκαν 5 κανόνια που στόχευαν προς τη Λευκάδα. Το 1810
Οι κάτοικοι των Ιτανήσεων είναι δυσαρεστημένοι από τους Γάλλους και ευνοϊκά διακείμενοι έναντι των Άγγλων. Έτσι λοιπόν ο Όσβαλτ, που είναι στρατηγός Άγγλος, προτείνει στον Κολοκοτρώνη, που βρίσκεται και αυτός υπό τις υπηρεσίες των Άγγλων, μια επιχείρηση κατάληψης της Λευκάδας και του κάστρου της. Έτσι, στις 9 Μαρτίου του 1810, δύναμη 4.000 ανδρών, αποτελούμενοι από ένα ετερόκλητο πλήθος, Έλληνες, Κορσικανοί, Άγγλοι, καταλαμβάνουν κέραιες θέσεις γύρω-γύρω από το κάστρο. Έτσι ξεκινάει η φάση του αποκλεισμού του κάστρου, η οποία από τις 8 Απρίλη και για 8 ολόκληρες ημέρες καταλήγει στην δεύτερη εντονότερη φάση της πολιορκίας, που περιλαμβάνει βομβαρδισμούς συνεχείς, 400 οβίδες την ημέρα πάνω στα τείχη. Ωστόσο τα τείχη αντέχουν. Κάποια στιγμή στις 16 του Απρίλη μια οβίδα πέφτει πάνω στην εκκλησία της Αγίας Μαύρας, που εκείνη την εποχή χρησιμοποιούνταν και ως αποθηκευτικός χώρος πολεμοφοδίων και ζωοτροφών. Απανωτές εκρήξεις και πυρκαγιά που απλώνεται στάθηκε η αιτία της πτώσης του ηθικού των πολιορκούμενων. Αυτό, σε συνδυασμό με την ανεπάρκεια πλέον των πολεμοφοδίων και την αδυνατότητα να ενισχυθούν οι πολιορκούμενοι, οδηγούν τον φρούραρχο Καμί στην υπογραφή παράδοσης του κάστρου στους Άγγλους. Η πολυήμερη και εξαιρετικά έντονη προσπάθεια των πολιορκητών να καταλάβουν το κάστρο παρακίνησε τον ταγματάρχη Church να το αποκαλέσει ως διαβολικό. Ήτανε δε η τελευταία, ύστερα από μια μακραίωνη σειρά πολιορκιών, του κάστρου της Αγίας Μαύρας. Το σημαντικότερο έργο των Άγγλων στα 54 χρόνια που παρέμειναν στο κάστρο ήταν το λιμάνι που κατασκευάστηκε απέναντι από το βόρειο τείχος. Στο εσωτερικό του κάστρου κατασκευάστηκαν καινούρια κτίρια αγγλικής αρχιτεκτονικής. Οι ξύλινες γέφυρες που συνέδεαν το κάστρο με την Ακαρνανία και τη Λευκάδα αντικαταστάθηκαν με πέτρινες. Η Ένωση της Επτανήσου με την Ελλάδα πραγματοποιήθηκε στις 21 Μαΐου του 1864. Ήταν 8 η ώρα το πρωί όταν ξεκίνησε η τελετή, παρουσία πλήθους κόσμου και επισήμων. Υπό το πεάνισμα της Φιλαρμονικής Εταιρείας Λευκάδος πραγματοποιήθηκε η υποστολή της Αγγλικής Σημαίας και ο Άγγλος αξιωματικός παρέδωσε το κλειδί του κάστρου στον αστυνόμο της Ιωνίου Χωροφυλακής. Στη συνέχεια, οι αρχές ανέβηκαν στην έπαλξη του δυτικού τείχους, όπου μέσα σε μια πανηγυρική ατμόσφαιρα, με ζητοκραυγές από το πλήθος και κανονιοβολισμούς από την αγγλική φρεγάτα Μάγισσα, ανέβηκε η ελληνική σημαία. Στα χρόνια που ακολούθησαν, το κάστρο χρησιμοποιήθηκε από τις ένοπλες ελληνικές δυνάμεις. Στους πολέμους 1912 και 1913 χρησιμοποιήθηκε ως φυλακή για τους Τούρκους αιχμαλώτους, ενώ από το 1922 έως το 1932 αποτέλεσε καταφύγιο για τους πρόσφυγες της Μικράς Ασίας. Το 1938, το μεταξικό κράτος αποφασίζει να εκποιηθούν τα υλικά των κτηρίων, των προμαχώνων και των τυχών του κάστρου ως οικοδομικά υλικά. Η επέλαση των εργολάβων προξένησε τεράστια καταστροφή, αλλοιώνοντας τη μορφή του. Η σημερινή του κατάσταση, έστω και σε ρυπωμένη μορφή, οφείλεται στην έλλειψη μηχανοκίνητων μέσων εκείνη την εποχή, ιδάλλως 7 αιώνες ιστορίας θα είχαν σβήσει σε λίγες ημέρες.
Το κάστρο της Αγίας Μαύρας διηγείται ένα κομμάτι της ιστορίας αυτού του τόπου. Διηγείται ένα κομμάτι της ιστορίας της Ελλάδας. Είναι ένα πραγματικό στολίδι στην είσοδο του νησιού μας που οφείλουμε να διαφυλάξουμε για τις επόμενες γενιές. Δίνοντάς του την πρέπουσα σημασία, το κάστρο μπορεί να αναδειχτεί ως ένα σημαντικός πόλος έλξης για τον τουρισμό και παράλληλα να λειτουργήσει ως εναλλακτικός χώρος έκφρασης για τις πολιτιστικές δυνάμεις του τόπου. Πλέον έγκυται στην καλή θέληση της πολιτείας και των φορέων η διατήρηση και διάσωσή του.